Μάλιστα, να ξαναπώ κύριε και κύριοι, τόσο η πρόεδρος όσο και η εισαγγελέας έδειξαν ιδιαίτερη σοβαρότητα σε όλη τη μακρά διαδικασία. Θα δούμε και την απόφαση στις 10 το πρωί της Παρασκευής, όπως είπα και στην αρχή του θέματος. Πάμε ξανά στην κεντρική πολιτική επικαιρότητα. Είναι εδώ μαζί μου ο υποψήφιος βουλευτής με το κίνημα αλλαγής εδώ στα Γιάννενα, ο κ. Μιχάλης Κασής. Κύριε Κασή, σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας εδώ απόψε. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εσείς, κύριε Κασή, πώς βλέπετε τώρα αυτή την προεκλογική περίοδο, η οποία θυμίζει ευρωπαϊκές εκλογές, σαν να κάνουμε εκλογές στη Σουηδία. Επειδή έχει εξαντληθεί ίσως η διάθεσή μας στις τοπικές εκλογές και στις ευρωεκλογές, τώρα υπάρχει ελάχιστο ενδιαφέρον. Έχουμε γίνει Σουηδοί σε αυτές τις εκλογές. Η εβδομάδα αυτή που τρέχει, κάπως τα πράγματα εντείνονται λίγο και έτσι φαίνεται ότι κάτι πάμε σε εκλογές. Οι προηγούμενες μέρες ήταν πολύ δύσκολες, υπήρχε μια πλήρη απραξία θα έλεγα από τον κόσμο. Βέβαια υπάρχουν εξηγήσεις για την συμπεριφορά αυτή. Ο κόσμος έρχεται από αλλεπάλληλες εκλογές και ειδικότερα οι δημοτικές εκλογές που φαίνεται ότι κουράσαν πολύ. Και πέραν από εκεί ότι οι εθνικές εκλογές με το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών σηματοδότησαν και δείξαν κάποια πράγματα. Ποιος είναι ο πρώτος, στρατηγική ήταν το ΣΥΡΙΖΑ. Με αποτέλεσμα ο κόσμος να επαναπαυθεί. Αλλά δεν νομίζω ότι πρέπει να πάμε έτσι στις εκλογές. Καταρχήν πρέπει να υπάρξει συμμετοχή και ενδιαφέρον από τον κόσμο και να ψηφίσει αυτό που πιστεύει ότι θα είναι το καλύτερο για αυτόν. Τώρα η Νέα Δημοκρατία θα είναι πρώτη. Αυτό δεν το αμφισβητεί σχεδόν κανείς, αλλά θα είναι αυτοδύναμη. Αυτό είναι το στίχημα για τη Νέα Δημοκρατία. Και το ότι ο κ. Μητσοτάκης βγαίνει και λέει για εκλογές το 15 Αύγουστο με απλή αναλογική και χάος και κυβέρνηση. Αυτό σημαίνει ότι και ο ίδιος δεν είναι σίγουρος για την αυτοδυναμία και σε κάθε περίπτωση θέλει να συσπηρώσει ακόμα περισσότερο όσο γίνεται. Θα είναι αυτοδύναμη η Νέα Δημοκρατία, τι εκτίμηση κατά κάνετε? Η εκτίμησή μου δεν θα υπάρχει αυτοδυναμία. Δεν θα υπάρχει αυτοδυναμία. Το 33 δεν μπορεί να γίνει ούτε 37, ούτε 38, ούτε 40. Είναι νούμερα τα οποία τουλάχιστον αυτό δείξαν τα αποτελέσματα των ευρωεκλογών. Και μην ξεχνάμε ότι στην Νέα Δημοκρατία υπάρχει μια συσπήρωση που νομίζω ότι δεν έχει άλλα περιθώρια πλέον να μαζευτεί κόσμος εκεί για να συσπηρωθεί και να ανέβει περισσότερο. Άρα το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών είναι γεγονός ότι τώρα υπάρχουν ψηφοφόροι που ψηφίσαν τα μικρά διαλυμένα κόμματα αυτής της κοινοβουλευτικής περίοδου, όπως είναι η ΑΝΕΛ και κάποια άλλα κόμματα, που πιθανά ψηφοφόροι από τα κόμματα αυτά να οδηγηθούν προς την Νέα Δημοκρατία. Αλλά το 33 για να γίνει 38 νομίζω ότι είναι πάρα πολύ μεγάλο νούμερο και εκτός αυτού και βάσει δηλαδή του εκλογικού νόμου είναι το τι κόμματα θα μπουν στην Βουλή. Που μετράει πάρα πολύ. Κατά την εκτίμησή μου δεν θα υπάρξει αυτοδυναμία σε ό,τι έχει να κάνει σχέση με τη Νέα Δημοκρατία. Πριν πάμε στο κοινάλ, θα μπει Βελόπουλος και Βαρουφάκη στη Βουλή? Εκτίμηση. Κατά την εκτίμησή μου ναι, γιατί μάλιστα έτσι όπως δείχνουν τα στοιχεία και τα αποτελέσματα των ευρωεκλογών αλλά και οι δημοσκοπήσεις, έστω οριακά, αλλά νομίζω ότι τη στιγμή που καταγράφονται και φαίνεται ότι έχουν μια δυναμική εισόδο στην νέα Βουλή με τις εκλογές που έχουμε μπροστά μας, νομίζω ότι θα το πετύχουν. Το κοινάλ τώρα μπορεί να έχει διψήφιο ποσοστό και εντάξει, 9,5 μπορεί να έχει ένα ποσοστό κοντά στο 10. Είναι σίγουρο ότι το αποτέλεσμα θα είναι μεγαλύτερο από το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών. Και η συσπήρωσή μας ήταν χαμηλή σε ό,τι έχει να κάνει σε σχέση με τα άλλα κόμματα ΣΥΡΙΖΑ Νέα Δημοκρατία, αλλά πιστεύω στις εθνικές εκλογές και με το ενδιαφέρον πολύ περισσότερο θα έλεγα και των υποψηφίων ανά την Ελλάδα, αλλά αν πάρω και ως παράδειγμα την περιοχή μας εδώ, είναι ότι εντείνουμε την προσπάθεια για να πείσουμε τον κόσμο πραγματικά να πάει να ψηφίσει, γιατί υπήρχε και κόσμος που δεν πήγε να ψηφίσει και αυτό είναι το βασικό μας μέλημα. Και από την άλλη πλευρά πιστεύω ότι το διψήφιο είναι κοντά. Στα Γιάννενα είμαστε σε πολύ καλό αποτέλεσμα και το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών και πιστεύω ότι θα είναι ένα ποσοστό αρκετά ικανοποιητικό τουλάχιστον για τα Γιάννενα. Έδρα θα υπάρξει εδώ? Με τα αποτελέσματα των ευρωεκλογών η έδρα δεν διεκδικούνταν. Και πιστεύω ότι με το αποτέλεσμα των εθνικών εκλογών που είναι μπροστά μας θα είναι σίγουρη η έδρα στα Γιάννενα. Τώρα, εσείς λέτε ότι η Νέα Δημοκρατία δεν έχει αυτοδυναμία. Θα δούμε τι θα κάνει η κάλπη. Εάν δεν έχει αυτοδυναμία, αν επαληθευτείτε δηλαδή, επιβεβαιωθείτε, εσείς λέτε ότι δεν θα κάνετε συγκυβέρνηση με τη Νέα Δημοκρατία όπως παλιά, που σας προξένησε τεράστια προβλήματα, αλλά θα δώσετε ψήφο ανοχής ίσως. Ίσως να δώσετε ψήφο ανοχής. Η Νέα Δημοκρατία λέει ότι εγώ δεν θέλω τέτοιες μεσοβέζικες λύσεις. Θα ξαναπάμε σε εκλογές το 15 Αύγουστο με απλή αναλογική. Πώς ακούτε όλα αυτά? Δεν ακολουθούμε αυτά τα διλήμματα τα οποία μπαίνουν από πλευράς της Νέας Δημοκρατίας και από πλευράς του ΣΥΡΙΖΑ. Ο ΜΕΝ ΣΥΡΙΖΑ πρέπει να απολογηθεί στον ελληνικό λαό
γιατί έφτασε τη Νέα Δημοκρατία σε αυτά τα ποσοστά και ζητά ακόμη και αυτοδυναμία. Δηλαδή το 27-28 της Νέας Δημοκρατίας να γίνει 38 και έγινε με την διακυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, με τις πρακτικές και λογικές τις οποίες εφάρμοσε ο κύριος Τσίπρας στην κυβερνητική περίοδο 2015-2019. Άρα αυτοί πρέπει να απολογηθούν στον ελληνικό λαό γιατί φτάσαν τη Νέα Δημοκρατία σε αυτά τα ποσοστά. Εμείς λέμε ανάχωμα στην δεξιά του κυρίου Μητσοτάκη και ανάχωμα απέναντι στον αριστερό λαϊκισμό του κυρίου Τσίπρα. Και νομίζω ότι αυτό είναι το κυρίαρχο ζήτημα το οποίο μπαίνει από πλευράς μας σε αυτές τις εκλογές και εδώ καλούμαστε να αντιπεξέλθουμε και εμείς αν θέλετε μέσα στο δίπολο αυτό το οποίο έχει δημιουργηθεί το τελευταίο διάστημα και πολύ περισσότερο οι κινήσεις οι οποίες γίνανε από πλευράς του κυρίου Τσίπρα προκειμένου να δημιουργήσει την προοδευτική συμμαχία με τους γερολόγους. Νομίζω αντέξαμε στις ευρωεκλογές, άρα σημαίνει ότι πάμε στις εθνικές εκλογές πιο ισχυροί. Και τώρα λέμε ότι να μην υπάρξει αυτοδυναμία στην Νέα Δημοκρατία γιατί θα είναι ζημιά για τη χώρα μας, για τον ελληνικό λαό, γιατί γνωρίζουμε και γνωρίζει ο ελληνικός λαός ποια είναι η δεξιά και δεν πρόκειται να αλλάξει από τη μία μέρα στην άλλη. Απόψε βγήκε και μίλησε και ο κύριος Καραμαλής μετά από 10 χρόνια περίπου. Καταλαβαίνετε δηλαδή τι λογικές και αυτό που λένε ότι κοιτάξτε να δείτε εμείς δεν θα εκδικηθούμε κανέναν ή την εξουσία την θέλουμε αλλά και ουσιαστικά και να πάρουμε την αυτοδυναμία θα συγκυβερνήσουμε με άλλα κόμματα. Αυτά νομίζω δεν πρέπει να λέγονται και τουλάχιστον εμείς δεν τα ακούμε. Εμείς λέμε... Τι λέτε εσείς για τη συγκυβέρνηση, για μια πιθανή χώρα, συγκυβέρνηση με τη μία αυτοδύναμη Νέα Δημοκρατία. Χώρα, όχι, είπαμε κάθετε όχι. Είπαμε και το 2012 ότι κοιτάξτε να δείτε... Πρέπει να συγκυβερνήσουμε για τον λόγο τότε. Αυτό ήταν το αποτέλεσμα των εκλογών τότε. Ναι. Τώρα με αυτά τα ποσοστά, εάν δεν υπάρχει ισχυρό κίνημα αλλαγής και αυτό πρέπει να το σκεφτεί καλά ο ελληνικός λαός, δεν συζητάμε ότι εμείς θα πάμε να συνεργαστούμε με τη Νέα Δημοκρατία. Μάλιστα. Αλλά σε καμία περίπτωση δεν θα οδηγήσουμε και τη χώρα με ευθύνη δικιά μας σε επανελειπτικές εδώ εκλογές. Πάμε τώρα, γιατί αν τα ζυγίσετε αυτά κύριε Καστή, και θέλω και την προσωπική σας άποψη. Νομίζω... Αν τα ζυγίσετε πολιτικά, κυβερνησιμότητα. Πάτε δηλαδή με τη Νέα Δημοκρατία ή απλή αναλογική και ένα χαρτογράφητο τοπίο. Αυτό που υπόθηκε τελευταία από την πρόεδρό μας ότι ψήφο ανοχής στο πρώτο κόμμα σε αυτόν που θέλει να κυβερνήσει, νομίζω ότι έχει εφαρμοστεί. Δεν το θέλει η Νέα Δημοκρατία όμως αυτό. Λέει, δεν το θέλει. Άμα δεν το θέλει, ας αναλάβει και τις ευθύνες και η Νέα Δημοκρατία κατανοητό. Και ο ΣΥΡΙΖΑ. Κατανοητό. Τώρα εσείς μετά την αποπομπή, αποχώρηση, αποστασιοποίηση, διαλέξτε εσείς όποια λέξη θέλετε, Βενιζέλου. Στρέφεται το κίνημα αλλαγής προς τα αριστερά, η Φώθη Γεννηματά στρέφει το κίνημα αλλαγής προς τα αριστερά. Ή πώς το εκλαμβάνετε εσείς αυτό τώρα. Εμείς είμαστε κέντρο-αριστερά. Είμαστε κέντρο και αριστερά. Εφαρμόσατε όμως παντού στην Ευρώπη τα σοσιαλδημοκρατικά κόμματα. Εφάρμοσαν φιλελεύθερες πολιτικές και εκεί οφείλεται και η μείωση των ποσοστών παντού στην Ευρώπη. Νομίζω ότι τελευταία υπάρχει ανάκαμψη των σοσιαλιστικών κομμάτων. Εκεί που στρέφονται προς τα αριστερά, όπως στην Ισπανία. Όχι προς τα αριστερά. Αυτή είναι η πολιτική μας. Ναι. Όταν μιλάμε για κοινωνικό κράτος και δεν μιλάμε για την φιλελεύθερη πολιτική της Νέας Δημοκρατίας, σημαίνει ότι είναι όχι αυτός στροφή, είναι ο χώρος σας. Είναι κατεύθυνση προς αλλά τα αριστερά. Αλλά είχατε αποχωρήσει λίγο από το χώρο σας. Όχι, εδώ αποχώρησε ο ΣΥΡΙΖΑ από το χώρο των πραγμάτων και δεν μπαίνω στην λογική ότι κοιτάξτε να δείτε από πομπή το Βενιζέλο ή οτιδήποτε άλλο. Ήταν μια δύσκολη συγκυρία. Να. Το ξαναείπαμε και το ξαναείπαμε εδώ από το κανάλι σας. Να. Ο Βενιζέλος είναι μια τεράστια μεγάλη πολιτική προσωπικότητα για τη χώρα μας. Νομίζω ότι έπαιξε σημαντικό ρόλο στα πράγματα της χώρας όλο αυτό το διάστημα. Που τουλάχιστον είχε την κύρια ευθύνη τόσο ως πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ αλλά και στη συνέχεια που συμμετείχε και στη συγκυβέρνηση με τον Σαμαρά. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι υπάρχει ημερομηνία λήξης σε όλα τα πράγματα. Θα τον θέλατε πρόεδρο Δημοκρατίας, σε παρένθεση. Όχι, τον Βαγγέλη Βενιζέλο. Δεν νομίζω ότι συζητάμε τέτοια πράγματα. Μάλιστα. Το ότι μπορεί να ανταποκριθεί σε αυτό το ρόλο, νομίζω ότι αυτό είναι γνωστό σε όλους μας ότι μπορεί. Αλλά δεν μπαίνουμε σε αυτή την λογική και σε καμία περίπτωση δεν είμαστε. Το κόμμα των μπαζαριών. Άλλοι κάναν μπαζάρια και φαίνονται τα μπαζάρια του προϊόν. Ο Καραμαλής με τον Παυλόπουλο και ο Τσίπρας στη συνέχεια το 2015. Μάλιστα. Τώρα από το ΣΥΡΙΖΑ σας λένε πάμε όλοι μαζί σε μια προοδευτική συμμαχία γενικότερα. Τώρα σε μια δεύτερη φάση, σε μια τρίτη φάση. Εσείς αποκλείετε μια συνεργασία με το ΣΥΡΙΖΑ. Αποκλείουμε. Όχι τώρα, σε μια δεύτερη φάση. Αποκλείουμε μια συνεργασία με τον ΣΥΡΙΖΑ γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ είναι το κόμμα εκείνο το οποίο
με τον αριστερό λαϊκισμό έχει υποσχεθεί πράγματα τα οποία δεν μπόρεσε να υλοποιήσει τίποτα. Φτωχοποίησε περισσότερο την ελληνική κοινωνία και τον ελληνικό λαό με τις πρακτικές και με τις συνεργασίες του κ. Καμένου. Για να μην ξεχνάμε ότι με ποιον συνεργάστηκε τα 4,5 χρόνια της διακυβέρνησής του ο ΣΥΡΙΖΑ, συνεργάστηκε με τον κύριο Καμένο, ο οποίος σήμερα δεν υπάρχει. Για να μην υπάρχει, πάει να πει ότι κάτι δεν έκανε σωστά και καλά. Και γι' αυτό ο κύριος Καμένος έχει εξαφανιστεί από τον πολιτικό χάρτη. Κάνει όπως... διακοπές σε πολυτελή γιος. Κάνει διακοπές. Τον έστειλε ο ελληνικός λαός εκεί που το άξιζε. Με τον τρόπο όπως που χειρίστηκε τα πράγματα. Και με αυτά τα οποία έλεγε και με αυτά τα οποία κάναν. Άρα τι είδος συνεργασία να αναπτύξουμε εμείς με τον ΣΥΡΙΖΑ όταν τελευταία μάζεψε όλους τους πολιτικούς γερολόγους για να σταθεί ως κυβέρνηση και να πάρει αυτά τα σκληρά μέτρα τα οποία εφάρμοσε τα τελευταία χρόνια. Καταλαβαίνετε ότι δεν υπάρχει πεδίο συνεργασίας σε καμία περίπτωση και με τον ΣΥΡΙΖΑ. Ο Αλέξης Τσίπρας λέει ότι οι μεταρρυθμίσεις της Νέας Δημοκρατίας, το πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας μυρίζει ανθρώπινο αίμα, είναι ιδιαίτερα αντικοινωνικό. Από τη Νέα Δημοκρατία λένε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι απόλυτα λαϊκιστικό κόμμα. Εσείς πώς τοποθετήσετε σε αυτό το επίπεδο? Ούτε το ένα ούτε το άλλο. Ούτε ο Μητσοτάκης θέλει να έχει αφέμαξη του ελληνικού λαού, αλλά με τις πολιτικές του όμως πρέπει να ξεκαθαρίσει και ο κύριος Μητσοτάκης τι ακριβώς θέλει. Θέλει μικρότερο κράτος. Θα υπάρξουν απολύσεις. Αυτό πρέπει να το πει. Θέλει να δουλεύει ο κόσμος 7 μέρες την εβδομάδα. Και αυτό πρέπει να το πει. Όχι τώρα, κοιτάξτε να δείτε, αποφεύγουμε και τα debate για τον λόγο το ότι είμαστε πρώτο κόμμα, άρα πάμε στην εξουσία. Η εξουσία έρχεται ως όριμο φρούτο. Γιατί έτσι τα οδήγησε τα πράγματα ο λαϊκιστής ο κύριος Τσίπρας. Για να συζητάω, κύριε Τσίπρα. Εσείς πώς διαφοροποιείστε, κύριε Κασί, σε αυτό το δίπολο, εσείς πόσο διαφορετικοί είστε στο κοινάλ? Να πούμε με απλά λόγια και σε χρόνο τηλεόρασης, πόσο διαφορετικό είναι το σημερινό κοινάλ και η πρότασή του λίγες μέρες πριν τις εκλογές στις 7 Ιουλίου. Πόσο διαφορετικοί είστε εσείς από Νέα Δημοκρατία και ΣΥΡΙΖΑ? Εμείς λέμε ισχυρό κοινάλ και κίνημα αλλαγής. Γιατί? Για να εφαρμοστεί το κοινωνικό κράτος. Να λειτουργήσει το κοινωνικό κράτος. Απλά πράγματα. Ο κύριος Μητσοτάκης, στο φιλελευθερισμό του, η αγορά τα ρυθμίζει όλα. Νομίζω, όταν μιλάει και λέει ότι θα γίνει μείωση της φορολογίας, οριζόντια μείωση της φορολογίας, εκεί κάποιοι θα πλουτίσουν και κάποιοι θα καλυστούν να ξαναπληρώσουν πάλι χρήματα τα οποία ουσιαστικά δεν έχουν. Δηλαδή είναι πράγματα τα οποία μας χωρίζει πραγματική άβεσος από τη Νέα Δημοκρατία. Και σας είπα, η Νέα Δημοκρατία μέχρι στιγμής δεν μιλά. Ο ΣΥΡΙΖΑ τελευταία βρέθηκε και λέει ότι θα φτιάξει 500.000 θέσεις εργασίας. Ας δει όμως και τις θέσεις εργασίας τις οποίες έφτιαξε το προηγούμενο διάστημα της διακυβέρνησής του των 5 χρόνων, ήταν οι περισσότερες μειωμένο ωραρίο, δηλαδή μερικής απασχόλησης. Δηλαδή καταλαβαίνετε ότι είναι όταν ο ΣΥΡΙΖΑ έκοψε ακόμη και το ΕΚΑΣ από τους χαμηλοσυνταξιούχους. Εμείς λέμε αποκατάσταση του χαμηλοσυνταξιούχου. Κανένας δεν θα πάρει κάτω από 500 ευρώ. Δηλαδή ουσιαστικά δεν λέμε πράγματα τα οποία δεν μπορούμε να τα υλοποιήσουμε. Ή αν θέλετε να πιέσουμε στην κατεύθυνση αυτή για να υλοποιηθούν. Και αυτό έχει να κάνει σε σχέση με το τι αποτέλεσμα θα έχουμε στις εκλογές στις 7 Ιουλίου που είναι κοντά μας. Τώρα, η δική σας υποψηφιότητα είναι μια ισχυρή υποψηφιότητα. Βέβαια, αυτό που λέω μπορεί να θεωρηθεί και επικίνδυνο από εσάς, γιατί όταν λέει κανείς ότι ο Κασίς είναι δυνατός, πάει ψηφίζει τον αντίπαλο του Κασί. Τον αντίπαλο. Δεν νομίζω να συμβεί. Τον άλλον υποψήφιο. Δεν νομίζω να συμβεί και αυτό. Πώς πάει η υποψηφιότητά σας? Πώς εξελίσσεται η υποψηφιότητά σας? Επειδή γνωριζόμαστε. Επειδή ακούω χρόνια, καλά λόγια για εσάς. Γνωριζόμαστε χρόνια και αυτά τα καλά λόγια έχουν να κάνουν με τη στάση μου και τη συμπεριφορά μου όλα αυτά τα χρόνια που είμαι στην πολιτική και στα κοινά εν γέννη. Άρα σημαίνει ότι ο κόσμος έχει μια εκτίμηση στο πρόσωπό μου. Αυτό νομίζω ότι θα αποτυπωθεί και θα φανεί και στις εκλογές που είναι μπροστά μας. Δηλαδή υπάρχει ένας κόσμος που ουσιαστικά πιστεύει σε μένα, με έχει ζήσει, με έχει δει. Και εγώ έχω την αίσθηση ότι είστε πιο όριμος από παλιότερα. Και είστε πιο όριμος από ποτέ. Και νομίζω για να σας πω ότι, για να μην κρυβόμαστε, σε επίπεδο κεντρικής πολιτικής σκηνής, η εμπειρία μου των 2,5 χρόνων είναι όχι πολύ μεγάλη, αλλά είναι αρκετή για να αποκτήσω μεγαλύτερη οριμότητα του πώς πρέπει να χειριστώ τα πράγματα σε ό,τι έχει να κάνει με την συνέχεια. Πώς είναι τώρα το κλίμα μεταξύ σας, μεταξύ των υποψηφίων, στο ψηφοδέλτιο του κοινάλ? Γιατί θα το ξαναπώ και σε εσάς για μία ακόμη φορά, απέναντι είναι ο αντίπαλος, δίπλα είναι ο εχθρός.
Παλιό όχι, πολιτικό όχι, ρητό είναι αυτό. Εγώ δεν βλέπω κανέναν εσωτερικό αντίπολο με την έννοια ότι ξέρεις το ότι διεκδικούμε το Σταυρό ναι. από τους ίδιους και ένας Σταυρό, ο πρώτος θα είναι βουλευτής. Αν διεκδικούμε είναι. Το Σταυρό από τους ίδιους ψηφοφόρους αυτούς που θα ψηφίσουν το κίνημα αλλαγής, αλλά νομίζω ότι απευθυνόμαστε σε ανθρώπους που έχουν πλήρη ωριμότητα σε ό,τι έχει να κάνει σε σχέση και με την επιλογή των προσώπων mm-hmm. και είμαι σίγουρος ότι θα επιλέξουν το καλύτερο. Και θέλω να πιστεύω ότι είμαι μεταξύ αυτών. Από εκεί και πέρα όλοι μας κάνουμε έναν αγώνα έτσι. Και είναι τιμή μας που συμμετέχουμε σε αυτό το ψηφοδέλτιο και για πρώτη φορά το ψηφοδέλτιο του κινήματος αλλαγής για τον νομό Ιωαννίνων μετά από χρόνια έχει ικανά στελέχη. Αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να διεκδικήσουμε, αν θέλετε, την έδρα στα Γιάννενα που είναι το βασικό και κυρίαρχο. Από εκεί και πέρα οι πολίτες θα αποφασίσουν το ποιος θα είναι βουλευτής μετά τις 7 Ιουλίου. Δύο σχόλια για το ψηφοδέλτιο του κινήματος αλλαγής στα Γιάννενα. Το ένα είναι η συμμετοχή της Βάνας Μπάρμπα και το άλλο είναι η αποχώρηση του Νίκου Γκόλα. Να ξεκινήσουμε από την αποχώρηση του Νίκου Γκόλα. Έκανε καλά ο Νίκος Γκόλας, έκανε την ανάγκη φιλοτιμία, λένε κάποιοι, επειδή αυτόν θα άφηνα να παίξω. Από το ψηφοδέλτιο, από το κέντρο. Προς τιμήν του, ναι. το ότι δεν δημιουργήθηκε μεγαλύτερο πρόβλημα σε ό,τι έχει να κάνει σε σχέση με το ποιος θα αποχωρήσει. Ναι. Είναι προς τιμήν του και ειλικρινά το αξίζουν συγχαρητήρια. Είναι νέος άνθρωπος, το μέλλον είναι μπροστά του ναι. και νομίζω ότι έχει αδυνατήσει το ψηφοδέλτιο με την απουσία του Νίκου του Γκόλα. Γιατί αν ήταν και ο Νίκος ο Γκόλας, νομίζω ότι τα πράγματα θα ήταν ακόμη καλύτερα όσον αφορά στην παραπέρα διεκδίκηση ναι. ψηφοφόρων. Που είχε ένα κομμάτι ο Νίκος και ως αντιδήμαρχος αλλά και ως νέος άνθρωπος. Νομίζω ναι. ότι θα μας λείψει, ειλικρινά το λέω μέσα από και την καρδιά μου, ψήφους, από τις εκλογές αυτές. Και ως ψήφους το λέτε. Ακριβώς. Για την συμμετοχή της Βάνας Μπάρμπα εδώ. Είναι τιμή μας μία έτσι, προσωπικότητα η οποία έχει έτσι, μία ευρεία απήχηση στον ελληνικό και έχει λαό. Πετύχει, έχει πετύχει σε αυτό που ασχολείται. Ναι. Και νομίζω όπως και ο κύριος Γκάτσος που συμμετέχει, ο συνάδελφος που συμμετέχει στο ψηφοδέλτιο, ο σύντροφος, νομίζω ότι είναι τιμή μας. Γι' αυτό λέω ότι είναι ένα πολύ καλό ψηφοδέλτιο και ας αποφασίσουν τελικά οι ψηφοφόροι μας το ποιος θα είναι βουλευτής την επόμενη μέρα. Μάλιστα. Κύριε Γκάτση, κλείστε εσείς όπως θέλετε αυτή τη δημόσια συζήτηση. Εγώ να πω ότι σας τιμά και η αναφορά που κάνατε έτσι μεγαλόψυχα σε όλους. Δεν την κάνατε σε όλους, αλλά σε αυτούς που την κάνατε. Να σας πω κάτι. Πείτε κάτι τελευταίο για να κλείσω. Η αγωνία μου όλο το διάστημα αυτό ήταν να στελεχωθεί και να γίνει καλό ψηφοδέλτιο. Να. Πέραν τα τεχνάσματα του ΣΥΡΙΖΑ με την ποσόστοση των γενικών. Σωστό είναι. Γιατί αυτό. Το κίνημα αλλαγής ήταν αυτό. Ήταν από τα κόμματα εκείνα τα οποία ανακοινώσαν υποψηφίους εδώ και ένα εξάμηνο μπροστά. Για να είμαστε κατάλληλα προετοιμασμένοι. Και καταλαβαίνετε τι προβλήματα μας δημιουργηθήκαν από τους πολιτικούς γερολόγους που φύγαν Θεοχαρόπουλος και δεν συμμαζεύεται και αποχώρησε και ο πρώην αντιδήμαρχος, μου διαφεύγει το όνομα τώρα, που συμμετείχε στο ψηφοδέλτιο και μετά στη συνέχεια και η ποσότητα των γενικών. Να. Άρα εμείς λέμε ότι έχουμε ένα ικανό ψηφοδέλτιο και εγώ προσωπικά απευθύνομαι στον γιαννιώτικο λαό και λέγω το ότι με γνωρίζετε, σας γνωρίζω, από εκεί και πέρα εκτιμήστε τη συμπεριφορά μου και την προσφορά μου σε αυτόν τον τόπο και ανάλογα ψηφίστε με στις εκλογές αυτές που είναι μπροστά μας. Σας ευχαριστώ πολύ κύριε Γκάτση για την ενδιαφέρουσα συζήτηση. Και εγώ σας ευχαριστώ. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε μια ακόμη φορά. Οι περιορισμοί του εκλογικού νόμου μας δίνουν αυτή τη δυνατότητα για μια ακόμη εμφάνισή σας. Ευχαριστώ πολύ κύριε Γκάτση. Είστε καλά. Τώρα κυρίες και κύριοι, το συζητήσαμε και λίγο πριν με τον υποψήφιο βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας Γιώργο Αμυρά.